Νόμιζα Έλληνας. Τα όρτα λέει να τους πάρουν. Γιατί ρε, δεν έχω δικαίωμα. Έτσι και την άλλη εβδομάδα με τη Γερμανία. Στο 90, στο 90. Όλα εδώ πληρώνονται. Αν περάσει. Τώρα. Περάσει, μακάρι να περάσει. Στο δεύτερο όμως πέσαν και αυτοί. Αυτό το καιρό δεν μπορεί να φτιάξει. Είναι πάλι. Καθόμαστε και μας βαράει στο κεφάλι. Δεν φτάνει κάτω εκεί. Βάζω στο YouTube αυτά.